Δεν όχι, στοίχημα 1, στοίχημα 20 ευρώ βάλαμε, στοίχημα 20 ευρώ, τους κάνεις 20 ευρώ. Τι πράγμα. Πού πας ρε, πού πας ρε, πού πάτε ρε, πού πάνε. Σου μικρούς εμάς, τέρμα, εμάς δεν πλάκα. Ναι. Σ' άλλους δεν Ναι, τώρα σίγουρα. Μαλή, Μην τη δίνεις ρε, μην. Αυτό είναι γκολ μάγκες. Άμα πάει στο κουνελάι βάλε. Εγώ που έκανα το πρώτο σιούτ, πού πήγε τι ρε, παραπάτησα. Παραπάτησα ρε. Μάκη τον τρέχει ρε. Τσάρι! Αντίδε, εσύ τι κάνεις ρε. Μαλάκα, τι Πέτα τέτοιο. Και μάχησα μετά. Πάμε για να πασάρει με αριστερό, ξεφόρτσε πάνω να κάνει. Γιατί ο άλλος έπασε γκολ, θα πούμε, μόνος με το τέρμα ρε, μέσα μου πόνεσαι ρε λέγεις αυτό το γκολ. Τι να πω ρε πια, ναι. αφού περάσαμε. Ναι, περάσαμε επειδή η αμυνάρα μας κάτσε στην ιδέα. Τι, με ποιον. Δεν θα σε αφήσω. Εγώ και Ντέβις, ναι ρε βέβαια. Δηλαδή δεν είναι το μαλακισμένο κομμάτια είναι έπισε κάτω. Είναι όλοι μέση Μανώλη. Κι εγώ νομίζω το δικό μας 3. Εγώ δεν ξέρω καλά. Πού να νικήσει. Και η κεραμνάρα εδώ θα παίζει και θα γεμίσει το γήπεδο.
Με τον Αφέα ξανά της εδώ θα παίξει. Ναι, θα γυρίσει στη γύρω. Τι θα το κάνει. Τα εισιτήρια. Όλες οι ομάδες εμάς περιμένουν για να κόψουν εισιτήρια. Προνίδες τι λέγανε. Όχι ρε. Αυτό το 11 που παίζει. Καβάλα στη μεγάλη. Πώς έτσι με βγάλα. Όχι ρε γλυκό. Εσύ που νομίζεις. Καβάλα στη μεγάλη παίζει. Έχει 50 ομάδες στην Καβάλα. Καβάλα 2000. Καβάλα 2003. Σταμάτα ρε! Σταμάτα ρε! Έτσι και! Πόχελτε. Πάτε εδώ άνθρωπος εδώ είναι. Σιγά το μικρή που βλέπεις το έχει ο διαλυτής. Έτσι και να φας πού να ήσασταν και πρώτοι τελευταίοι. Ας τα παιδιά να παίξουν μπάλα. Ναι, και εσύ το πίστεψες τώρα ότι έχεις σκόνη. Ωραία, καραγίδες. Το ζελένε. Κάτσε ρε, μαλλιώς. Άσε να κάνει με αυτούς. Ω, δεν κάνουμε με τίποτα. Το τάφο παίζει. Κοίτα, εδώ ναι ρε. Τώρα με την πέρα μου παίζουμε το στεφανικό, ρε. Τώρα, όχι αυτή το στεφανικό. Όχι αυτό το Σαββατοκύριακο. Το επόμενο. Εμείς σου παίζουμε τώρα. Με τις Πιερείς, που τις κερδίσαμε το μεγάλο. Παίξουμε το Σάββατο. Ναι, τους όφτωσαν. Άξιζε το σφάξιμο. Ναι ρε, ξεφάνω και την Πού να παίξουμε? Σιγά ρε, τόσο μακριά να μας πάμε. Καλή! Εγώ δεν παρακαλώ. Γι' αυτό έχουμε να πει προκειμένου και μην πονέσει τα παιδιά με λίγο. Από την Παναθάκη. Δηλαδή άμα θα βάλει μπορεί να παίξουμε. Στην Καρβάλα
και την φάγει, ώρα που την βάλει. Μην κουνιάς το δεσίνε. Εγώ το είδα για έτσι. Εγώ το είδα για εξετάσεις Dan, τρίτο Dan. Έπαιρνε τρίτο Dan. Offside ήταν. Ωραία, βρόσο, όλα μου πούτσις μου. Και σου παντώ. Να περάσει. Τον σκίσανε ρε. Το λέω μου σε σκίσανε. Το 10 το δικό μας πρέπει να μπει. Το 10 το τμήμα μας πρέπει να μπει. Παντού. Δεν τα κρέτρεμα από ένας ακόμα. Βάλτε το Παντίδη μέσα. Πάμε είναι. Στο άκα την παλιά που σε έβαλα και... Μ' αρέσει που γύρισες να μαρκάρεις και παίκτηση ρε. Στην τελευταία φάση. Διακοσμητικός ήμουνα. Τον έβαλε, καθόταν μέσα στην περιοχή. Τελευταίο τέταρτο μαλάκα μόνο δεν έκανε. Καθόταν μόνο και στο μπροστά. Δεν δεξιά καθόταν, πίσω τα όλα δεν έκανε. Το 7 μας είχε σαρώσει ρε. Ποιος είχε το 7? Εκείνος που σημαίνει. Άλλε. Σοκράτη, απέναντι πρέπει να είναι μία. Πού πάει να περάσει. Τι να κάνει μωρέ πουλημένος για αυτός πισός καβαλιάς. Όπου υπάρχει κινίδας. Πισός καβαλιάς. Είναι μια ομάδα, είναι και μια. Άμα δεν μπορείς να είναι από τον κόρνο. Να παρακαθίσω απέναντι. Πάνω μόνο του. Πάλι το κόσμο είναι καντάρα, δεν θα πολλά. Για να πληρώσω τις Δεν έφαγε. άμα ξεκινήσει πιο γρήγορα. Η Πανάγα τι ώρα παίζει. Τι σε νοιάζει τώρα παίζει πολύ. Δεν μπορεί να κάνει. Άμα παίξει ο Νίνης δεν θα είναι. Ούτε μάθημα. Τώρα θα γίνει το πράγμα. Σε 16 μια μηνών μαλάκα. Το είπα αυτό, δεν νομίζω αυτό. Παίζω. Κουφαλιά το πόδι του αλλού που έφεσε. Πω κεφάλι είναι. Δεν είναι θα βάζει τώρα μέρα τώρα. Παίκτης είναι
έχεις. Πάμε να το βρω σε κανένα άλλο ρε. Πρότυπο το Βίκτορ έχεις ρε.